Μία συχνή ερώτηση που μου κάνουν οι ασθενείς μου είναι πότε επιλέγουμε την ανατομική αρθροπλαστική ώμο. Δηλαδή, να μην αλλάξουμε την ανατομία όπως την ανάστροφη. Αυτό πλέον έχει ελάχιστες ενδείξεις, διότι όσο προχωράμε στη ζωή, οι τένοντες τείνουν να φθείρονται και η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου έχει όλο και περισσότερη θέση. Η φιλοσοφία μου ως γιατρός είναι ότι δεν μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Θέλω οι ασθενείς μου να γνωρίζουν από πριν τι πρέπει να γίνει, πώς πρέπει να γίνει και ποια θα είναι η αποθεραπεία τους μετά. Ένας ασθενής που βιώνει πόνο ή αδυναμία στον ώμο, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να επισκεφτεί έναν εξειδικευμένο ορθοπαιδικό ώμο. Ο ασθενής που έρχεται σε εμάς συνήθως εμφανίζει τα εξής συμπτώματα. Εμφανίζει πόνο, ο οποίος μπορεί να διακυμαίνεται μέσα στην ημέρα, μπορεί να είναι νυχτερινός και τον επιβαρύνει στην καθημερινότητα, στην άθληση και στην εργασία. Μπορεί να εμφανίζει επίσης αδυναμία, δηλαδή δεν μπορεί να σηκώσει κάτι. Και τέλος, το βασικότερο είναι ότι εμφανίζει δισκαμψία. Δηλαδή έχει χάσει εύρος κίνησης, δεν μπορεί να ντυθεί, δεν μπορεί να σηκώσει κάτι από ένα ράφι. Σαν πρώτο βήμα αντιμετώπισης του επώδυνου ώμου, συνήθως συστήνεται κάποιας μορφής συντηρητική αντιμετώπιση. Αυτή περιλαμβάνει ξεκούραση, παγοθεραπεία, αντιφλεγμονώδη φάρμακα, φυσικοθεραπεία και ενίοτε κάποιας μορφής έγχυση, είτε με βιολογικούς παράγοντες όπως το PRP ή με κορτικοστεροειδές. Όταν δεν έχει επιτευχθεί ο στόχος του ασθενούς, δηλαδή να έχει έναν ανώδυνο πλήρως λειτουργικό ώμο, τότε εξερευνούμε πλέον άλλες λύσεις. Μία από αυτές, όταν ενδείκνεται, είναι η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμο. Η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου είναι μια τεχνητή άρθρωση. Είναι απόλυτα βιοσυμβατή με το ανθρώπινο σώμα. Ουσιαστικά, μέσα στον ώμο εισάγουμε μία πρόθεση. Η ανάστροφη αρθροπλαστική αναστρέφει τη φυσιολογική ανατομία του ώμου και ο λόγος που το κάνει αυτό είναι ώστε πλέον ο ώμος να μπορεί να κινείται χωρίς να έχει ανάγκη τους τένοντες, οι οποίοι μπορεί να είναι είτε φθαρμένοι είτε να έχουν κοπεί. Και έτσι ο ώμος να κινείται ανώδυνα με τη βοήθεια του δελτοειδούς, του κεντρικού μη του ώμου, ο οποίος είναι πάντα ακέραιος. Οι πιο συνηθισμένες παθήσεις στις οποίες εφαρμόζεται η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου είναι η οστεοαρθρίτιδα του ώμου, οι μεγάλες ρήξεις τενόντων οι οποίες δεν επισκευάζονται, τα συνεχόμενα υποτροπιάζοντα επεισόδια αστάθειας, δηλαδή να βγαίνει ο ώμος σε μεγαλύτερες ηλικίες, οι φλεγμονώδεις παθήσεις των αρθρώσεων, όπως η ρευματοειδής αρθρίτιδα και τέλος τα σύνθετα κατάγματα του ώμου. Η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου είναι ένα ανοιχτό χειρουργείο. Γίνεται με μια πολύ μικρή τομή στα πλαϊνά του ώμου και διαφέρει σε σχέση με άλλες θεραπείες όπως π.χ. αρθροσκόπηση, όπου γίνεται ένας αρθροσκοπικός καθαρισμός ή σειραφή τενόντων της άρθρωσης. Όταν αυτό πλέον δεν ενδείκνεται και δεν έχει θέση, τότε προχωράμε στην ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου. Μία συχνή ερώτηση που μου κάνουν οι ασθενείς μου είναι πότε επιλέγουμε την ανατομική αρθροπλαστική ώμου. Δηλαδή, να μην αλλάξουμε την ανατομία όπως την ανάστροφη, αλλά να κάνουμε μία ανατομική αρθροπλαστική. Αυτό πλέον έχει ελάχιστες ενδείξεις, διότι όσο προχωράμε στη ζωή, οι τένοντες τείνουν να φθείρονται και η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου έχει όλο και περισσότερη θέση. Η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου χωρίς στηλεό, οι στέμνες δηλαδή, είναι η πρόθεση η οποία δεν έχει ένα μακρύ στηλεό, αλλά έχει μόνο αυτό εδώ πέρα το μικρό στηλεό, ο οποίος εισέρχεται μέσα στο βραχιόνιο οστό. Αυτό μας επιτρέπει η επέμβαση να γίνεται μέσα από μία μικρή τομή, χωρίς να χρειαστεί να αφαιρέσουμε πολύ οστό, σεβόμενοι έτσι όχι μόνο το οστό, αλλά και τα μαλακά μόρια του ασθενούς. Ως εκ τούτου, μία μελλοντική αναθεώρηση γίνεται πιο εύκολη και επειδή υπάρχει λιγότερη βλάβη των μαλακών μορίων, υπάρχει μικρότερη ανάγκη για μεγάλη τομή, ταχύτερη αποκατάσταση και λιγότερος πόνος. Είναι κάτι το οποίο έχουμε φέρει στην Ελλάδα τα τελευταία 5 χρόνια όταν επιστρέψαμε από το Ηνωμένο Βασίλειο. Όλοι οι ασθενείς μας κάνουν μια προεγχειρητική αξονική τομογραφία του ώμου τους. Αυτή η αξονική τομογραφία εισάγεται σε ένα εξειδικευμένο λογισμικό, το οποίο δημιουργεί μια τρισδιάστατη ανασύσταση του ώμου του ασθενούς. Αυτή η ανασύσταση αποτελεί έναν χάρτη, έναν οδηγό, ο οποίος μας βοηθάει στο να πούμε τι ακριβώς μέγεθος πρόθεσης πρέπει να μπει, πού πρέπει να γίνουν τα ανάλογα κοψίματα
και τι διορθώσεις πρέπει να γίνουν στην υφιστάμενη ανατομία του ασθενούς. Όλο αυτό είναι στα πλαίσια αυτού που θέλουμε να κάνουμε για τους ασθενείς μας και το οποίο είναι η εξατομικευμένη ορθοπαιδική αντιμετώπιση του προβλήματος. Κάθε όμως είναι διαφορετικός και με τη βοήθεια της τεχνολογίας μπορούμε πλέον να τον έχουμε μπροστά μας εκτυπωμένο την ώρα του χειρουργείου. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. Παίρνουμε το ψηφιακό τρισδιάστατο μοντέλο και το εκτυπώνουμε και το έχουμε αποστηρωμένο μαζί μας την ώρα του χειρουργείου. Έτσι μπορούμε να βλέπουμε τι διορθώσεις πρέπει να γίνουν ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για τον ασθενή. Για παράδειγμα, αν κάποιος ασθενής ξέρουμε ότι έχει προεγχειρητικά από την αξονική του και από το τρισδιάστατο μοντέλο ένα έλλειμμα π.χ. στην ομογλίνη, το αξιολογούμε ηλεκτρονικά στο κομπιούτερ, αλλά το βλέπουμε και την ώρα της επέμβασης από το μοντέλο και έτσι ξέρουμε τι διορθώσεις πρέπει να γίνουν ώστε να μπει η αρθροπλαστική στο καλύτερο δυνατό σημείο και να εξασφαλίσει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα για αυτόν τον ασθενή. Η ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου γίνεται ελάχιστα επεμβατικά. Οι ασθενείς εξέρχονται από το νοσοκομείο την επόμενη μέρα της επέμβασης με αναλυτικές, γραπτές οδηγίες για την μεταγχειρητική τους αποκατάσταση. Πιο συγκεκριμένα, παίρνουν γραπτό αναλυτικό πλάνο αναλγησίας, ένα ειδικό φυλάδιο που περιλαμβάνει οδηγίες μετά από την ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου, καθώς και τις ασκήσεις που πρέπει να κάνουν. Τις ασκήσεις αυτές τους τις εξηγούμε στο θάλαμο και επίσης υπάρχει και σχετικό βίντεο στο website μας, το οποίο μπορούν να παρακολουθήσουν. Περαιτέρω, τους δίνουμε ειδική συσκευή παγοθεραπείας και οδηγίες για το πότε πρέπει να την εφαρμόζουν, καθώς και ειδικό μαξιλαράκι ύπνου, ώστε να κοιμούνται πιο άνετα και να αποφεύγεται ο πόνος στον ύπνο. Οι ασθενείς, μετά την επέμβαση, φοράνε μία απλή ανάρτηση ώμου για 7 ημέρες. Την 7η μέρα τους βλέπουμε στο ιατρείο μας, όπου και γίνεται μία αλλαγή στο χειρουργικό τραύμα. Πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι συνήθως δεν υπάρχουν ράματα, γίνεται πλαστική ραφή και τα ράματα όλα είναι απορροφήσιμα και μέσα στο δέρμα. Την 8η ημέρα βγαίνει η ανάρτηση και ξεκινάει η εξατομικευμένη φυσικοθεραπεία του ασθενούς. Αυτή γίνεται με τη δικιά μας καθοδήγηση, με φυσικοθεραπευτές της κλινικής μας που συνεργαζόμαστε και με ειδικό πρωτόκολλο αποθεραπείας, το πρωτόκολλο ενδυνάμωσης του πρόσθετου δελτοειδούς, το οποίο όπως κάθε φορά είναι και αυτό αναρτημένο στο website του ιατρείου μας. Το επόμενο ραντεβού του ασθενούς γίνεται μαζί μας την 3η εβδομάδα από την επέμβαση, όπου γίνεται ακόμα ένας έλεγχος της πληγής, η οποία αναμένεται να έχει κλείσει πλήρως έως τότε, καθώς και της πορείας της κινητικότητας του ώμου. Η φιλοσοφία μου ως γιατρός είναι ότι δεν μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Θέλω οι ασθενείς μου να γνωρίζουν από πριν τι πρέπει να γίνει, πώς πρέπει να γίνει και ποια θα είναι η αποθεραπεία τους μετά. Εγώ βάζω την εξειδίκευση, καθώς και μια οργανωμένη ομάδα και όλη την τεχνολογία που μπορώ να προσφέρω στους ασθενείς μου, όπως εξατομικευμένος προεγχειρητικός σχεδιασμός και 3D εκτύπωση του ώμου τους. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουν οι ασθενείς μας είναι ότι εμείς είμαστε εδώ για αυτούς, ώστε μαζί να πάμε και να πετύχουμε το στόχο μας, να έχουμε έναν ανώδυνο, πλήρως λειτουργικό ώμο.